σου ρε! Ζωφρουά, άντε στον κύριο Ντυπών και πες του να σου δώσω κυμολίες. Μα τις άλλες φορές στέλνετε εμένα. Λοιπόν, ποιος ξέρει τι ήταν ο Καρλομάγνος? Κρασάς, έξω. Τι έκανα πάλι? Τίποτα δεν έκανες. Θα κάνεις. Και σήμερα θέλουμε ησυχία. Άντε, μπρος. Αυτό είναι άδικο. Ναι, και η μάνα σου αυτό είπε όταν σε είδε μετά τη Γιάννα, αλλά τι να κάνει. Μου δίνεις την κυμολία, έχω μια ιδέα. Nope. Δική μου είναι η κυμολία, μόνο εγώ θα έχω ιδέες. Το λες γιατί φοβάσαι ότι θα ζωγραφίσω